Σαν κάτι έκανες τώρα σήμερα βλέπω. Ναι, οι μεζέδες του Πάσχα αυτές, παιδιά. Σε όλους μας αρέσουν να έχουμε πολλούς μεζέδες στο Πάσχα πριν βγει το αρνί και όταν είναι στα κάρβουνα είναι ακόμα καλύτερα. Και είμαστε η αδερφή Μαλιόρα, είμαι ο Γιώργος. Και εγώ Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές άμπρικιο. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και καλή παρέα. Στην παρέα μας είναι και ο φίλος μας ο Γιώργος ο Καραγιάννης, σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας. Είναι και συνέτειρος στην εταιρεία μας Grill Philosophy και δημιουργός των καρικευμάτων Grill Philosophy που σας παρουσιάζουμε τα τελευταία διαστήματα. Έτσι ακριβώς. Να πάω εγώ να κάνω ένα τσιμπουράκι, γιατί μια μασική. Να κάνεις, γιατί έχω πολλά να φτιάξω εδώ πέρα. Όλο πενασμένος είναι αυτός εδώ πέρα, από μικρός. Πάμε παιδιά για τα τσιμπουράκια. Κυνηγούσε τη μάνα μας από κοντά για φαΐ. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσω δύο από τα καρικεύματά μας. Ένα για σηκώτικο κορέτσι και ένα για αρνί πρόβατο κατσίκι. Λοιπόν, θα κάνουμε μικρά κοκορετσάκια που θα τα ψήσουμε εμείς στις μικρές περιστρεφόμενες σούβλες. Θα κάνουμε φρυγαδέλι και θα κάνουμε και ένα ιδιαίτερο μεζέ με αρνί γάλακτος στις μικρές σούβλες για να βγει γρήγορα. Και πάμε να τα καρικεύσουμε και να τα μαρινάρουμε. Άλλα θα τα καρικεύσουμε, άλλα θα τα μαρινάρουμε. Η καρίκευση θα γίνει μόνο στο κοκορέτσι και στα σηκώτια που προορίζονται για φρυγαδέλια. Λοιπόν, καρίκευση έχουμε όταν δεν χρησιμοποιούμε υγρά. Ενώ στις μαρινάδες χρησιμοποιούμε υγρά. Νερό κυρίως. Λοιπόν, θα σας δώσω τις δοσολογίες για 1 κιλό. Στο 1 κιλό εντόστια που προορίζονται για το κοκορέτσι, που είναι πνευμόνι, σηκώτη, γλυκάδια, θα χρησιμοποιήσουμε 40 γραμμάρια μείγμα καρικευμάτων Grill Philosophy για σηκώτη κοκορέτσι. Όπως είπαμε, δεν θα χρησιμοποιήσουμε νερό καθόλου, μόνο θα καρικεύσουμε. Προσθέτουμε και κάνουμε ένα πρώτο ανακάτεμα και προσθέτουμε και το υπόλοιπο. Έτσι. Ανακατεύουμε να πάει ομοιόμορφα παντού, σε όλα τα εντόστια. Έχουμε και έντερα εδώ πέρα που είναι πλημμένα. Τα έντερα δεν τα καρικεύουμε ούτε τα αλατίζουμε. Απλά τα καθαρίζουμε καλά εσωτερικά, περνώντας 2-3 φορές εσωτερικά νερό και δεν τα γυρίζουμε ανάποδα. Γιατί αλλιώς γλιστράνε και δεν τυλίγονται εύκολα. Τώρα εδώ πέρα θα βάλουμε για 1 κιλό που είναι η σηκωταριά μας, θα βάλουμε 30 γραμμάρια ή 30 ml καλύτερα εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο. Εδώ μας ταιριάζει απόλυτα το ελαιόλαδο, γιατί τα εντόστια έχουν βαριά μυρωδιά και εδώ ταιριάζει το ελαιόλαδο που και αυτό έχει αρώματα που βοηθάνε, ας πούμε, και να δέσουν καλύτερα εδώ τα καρικεύματα που βάλαμε, που και αυτά έχουν εξαιρετικά αρώματα. Και έτσι θα πάρουμε ένα κοκορέτσι το οποίο θα είναι πεντανόστιμο, δεν θα έχει τη βαριά μυρωδιά που έχουν τα σηκώτια και γενικώς τα εντόστια, για να μπορούν, παιδιά, να φάνε και οι μικροί μας φίλοι. Εμείς έχουμε συνηθίσει σε αυτές τις μυρωδιές, αλλά δεν είμαστε μόνο εμείς στην παρέα στο Πάσχα, είναι και μικρά παιδιά και νεαρά. Λοιπόν, αυτό είναι έτοιμο. Καλό είναι να το ετοιμάσετε από την προηγούμενη μέρα, αλλά το σούβλισμα και το τύλιγμα να το κάνετε πριν το ψήσιμο. Εδώ έχουμε σηκώτη από αρνάκι γάλακτος. Το κόψαμε σε μικρά κομματάκια, προορίζεται για φρυγαδέλι. Εγώ έχω περίπου μισό κιλό εδώ πέρα. Η δοσολογία του για το κιλό είναι, όπως είπαμε, 40 γραμμάρια. Και για το σηκώτη, αλλά και για τα εντόστια εδώ πέρα που κάναμε για το κοκορέτσι. Κάνουμε ένα πρώτο ανακάτεμα. 40 γραμμάρια είναι η κύρια δόση ανά κιλό εντοστίων ή σηκωτιού. Και εδώ θα βάλουμε το ανάλογο ελαιόλαδο. Θα ανακατέψουμε καλά, έτσι. Δοκιμάστε το φέτος το Πάσχα, να κάνετε κοκορέτσι με το μείγμα μας για κοκορέτσι σηκώτη και δεν θα έχετε δοκιμάσει ξανά τέτοια γεύση, όπως και φρυγαδέλια. Τώρα εδώ θα πάμε να πλύνουμε τα χέρια ή καλύτερα να αλλάξουμε γάντια για να κάνουμε τη μαρινάδα, για να μην μεταφέρουμε από εδώ αρώματα εδώ. Λοιπόν, έτοιμος. Εδώ έχουμε 1 κιλό
κρέας από μπούτι αρνίσιο γάλακτος, μικρό δηλαδή. 100 γραμμάρια νερό, 100 ml αν θέλετε νερό και 40 γραμμάρια μείγμα καρικευμάτων Grill Philosophy για αρνί πρόβατο κατσίκι. Εξαιρετικά αρώματα για αυτά τα κρέατα. Ανακατέψτε να διαλυθεί στο νερό, διαλύονται πάρα πολύ εύκολα. Και εδώ τώρα μαρινάρουμε. Περιχύνουμε τη μαρινάδα μας πάνω από το κρέας και κάνουμε μασάζ, ανακάτεμα και μασάζ για να απορροφηθούν όλα τα υγρά. Σε 2-3 λεπτά, ίσως και λιγότερο, θα έχουν απορροφηθεί όλα τα υγρά της μαρινάδας. Καλό είναι, όπως είπα, να τα προετοιμάσετε από την προηγούμενη ημέρα. Εμείς θα πιούμε τα τσιπουράκια μας, θα ανάψουμε φωτιά, κάνα 2 ώρο δηλαδή θα χαζολογήσουμε και μετά θα αρχίσουμε την προετοιμασία για να ψήσουμε. Όσο περισσότερο το αφήσετε, τόσο πιο καλό, πιο γευστικό αποτέλεσμα θα πάρετε. Το αρνί, παρόλο που είναι μαλακό, θα λιώνει στο στόμα και θα έχει εξαιρετική γεύση και όλοι οι φίλοι μας που τα έχουν χρησιμοποιήσει μας έχουν πει το εξής: πως αναδεικνύει τη γεύση του κρέατος, σε καμία περίπτωση δεν τη σκεπάζει. Και αυτό οφείλεται στην ισορροπία που έχουν τα καρικεύματά μας, στην ισορροπία των υλικών. Αυτό είναι το μυστικό μας και τίποτα άλλο. Και θα τελειώσουμε με συνολικά 25 ml εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο και εδώ στο αρνάκι. Και φωνάζω το μικρό να φέρει τους μεζέδες, να μαζέψουμε εδώ και να ανάψουμε φωτιά. Ξεκίνησα ήδη να τυλίγω τα φρυγαδέλια. Θα χρησιμοποιήσω μπόλια ή αλλιώς σκέπη που τη λέμε εμείς εδώ οι καρδιτσότες, αρνίσια. Φροντίστε να προμηθευτείτε από πριν γιατί δεν τις βρίσκετε τελευταία ώρα. Κόβουμε κομματάκια την μπόλια. Παίρνουμε ένα σηκώτη που το έχουμε καρικεύσει από την προηγούμενη μέρα και το τυλίγουμε κατά αυτόν τον τρόπο και το βάζουμε στην άκρη. Κατά αυτόν τον τρόπο θα τα τυλίξω όλα και μετά θα τα σουβλήσω. Αφού ολοκληρώσω εδώ το τύλιγμα θα σας δείξω μετά τη διαδικασία για το κοκορέτσι και μετά για το αρνί. Τι θα κάνουμε δηλαδή, γιατί δεν είναι απλά σούβλισμα στο αρνί, έχει και άλλα πράγματα να κάνουμε. Μείνετε μαζί μας για να δείτε και τα υπόλοιπα. Έχω σουβλήσει εδώ το αρνάκι. Αυτή τη φορά το θέλω συμπιεσμένο να είναι και θα δείτε τι άλλο θα κάνω. Είχα κάνει και στο παρελθόν μια παρόμοια συνταγή. Εφόσον έχω βάλει εδώ το κρέας, το έχω σουβλήσει, το επόμενο που θα κάνω θα είναι να το τυλίξω με μια μπόλια αρνίσια. Έχω κόψει ένα κομμάτι εδώ πέρα, περίπου στα μέτρα που θα χρειαστεί και το βάζω πάνω εδώ για να το τυλίξω. Έτσι θα πάρει μια ιδιαίτερη γεύση από το λιπάκι εδώ πέρα της σκέπης της μπόλιας και δεν θα μείνουμε εκεί πέρα, το βλέπετε πως είναι. Θα βάλω και λίγο έντερο, λίγο όμως, όχι όπως το κοκορέτσι. 1-2 φορές θα το περάσω, ίσα για να σταθεί η μπόλια πάνω στη σούβλα. Και καλύτερο είναι να κάνετε αυτή την κίνηση εδώ, έτσι. Και μετά το τυλίγετε κατά αυτόν τον τρόπο. Όχι όμως πολύ, όπως σας είπα. Μια-δυο στροφές. Δεν θέλουμε να καλύψουμε τελείως, δηλαδή όπως κάνουμε με το κοκορέτσι. Είναι ένα ιδιαίτερο κοντοσούβλι, αρνίσιο. Εδώ θα το κόψω τώρα για να το δέσω. Και θα χρησιμοποιήσω το υπόλοιπο έντερο για να κάνω και τα κοκορετσάκια. Λοιπόν, θα το δείτε τώρα πως είναι τελική μορφή. Αφού στερεώσω το εντεράκι εδώ να μας φύγει. Ορίστε. Αυτό. Θα κάνω ακόμα ένα τέτοιο με τον ίδιο τρόπο και θα κάνω και ένα χωρίς για να δούμε και τη διαφορά στη γεύση.
Σε λίγο θα σας δείξω πώς κάνουν το κοκορετσάκι στις μικρές σούβλες. Εδώ όπως βλέπετε, τα κομμάτια σας είπα από την αρχή τα κόβω μικρά, γιατί το κανονικό κοκορέτσι να ξέρετε είναι με μικρά κομμάτια. Σουβλίστηκαν εναλλάξ, καρδιά, γλυκάδια, σηκώτη, πνευμόνι κτλ. Μέχρι να ολοκληρωθεί. Εδώ βοηθάει βέβαια μια βάση στήριξης ή κάτι οτιδήποτε μπορεί να σκεφτεί ο καθένας για να διευκολυνθεί στο τυλίγμα. Πηγαίνουμε πρώτα μερικές σειρές πάνω κάτω και μετά αρχίζουμε το χιαστή. Αραιό τυλίγμα, χιαστά. Έτσι γίνεται το πιο καλό και το πιο σωστό τυλίγμα. Πριν πάμε να τυλίξουμε οριζόντια τη σούβλα, κάνουμε τα χιαστά. Βλέπετε, καλύπτεται ομοιόμορφα. Εδώ πολλές φορές χρησιμοποιώ μπόλια και εδώ και αυτό είναι το πιο σωστό. Αλλά εδώ δεν έβαλα μπόλια, έχω όμως μπόλικο ελαιόλαδο μέσα για τα λιπαρά και ας γίνει και λίγο πιο ελαφρύ. Μπορείτε, αν θέλετε, διευκολύνει και στο τυλίγμα, να χρησιμοποιήσετε μπόλια αρνίσια. Τυλίγεται και καλύπτονται πιο εύκολα όλα τα κομμάτια όταν χρησιμοποιούμε μπόλια. Ολοκληρώσαμε το τυλίγμα. Μπορείτε, αν θέλετε, να βάλετε και με περισσότερη στρώση από έντερα, είναι ανάλογα με την προτίμηση του καθενός. Εμείς μέχρι εδώ καλά είμαστε. Το κόβω τώρα εδώ για να το σταθεροποιήσω και κατά τον ίδιο τρόπο θα κάνουμε ακόμα 1 ή 2 κοκορέτσια ανάλογα με την όρεξη που έχουμε. Αν δεν θέλετε να τα κάνετε όλα κοκορέτσια, μπορείτε να τα τηγανίσετε τα υπόλοιπα. Να κάνετε μια ωραία τηγανιά. Είναι έτοιμα, μαριναρισμένα και μπορεί να γίνουν οτιδήποτε. Και εμείς τα τελευταία χρόνια, το Πάσχα, τέτοια κοκορέτσια κάνουμε, μικρά, βάζουμε ένα πάνω, μόλις είναι έτοιμο να βγει, βάζουμε και ακόμα ένα και συνεχίζουμε έτσι ανάλογα με την όρεξη που έχει η παρέα. Εφόσον ολοκληρώσαμε με μεγάλο κόπο την προετοιμασία των μεζέδων για το ψήσιμο, τώρα θα απολαύσουμε το τσιπουράκι μας μέχρι να γίνουν και τα κάρβουνα. Έτσι ακριβώς. Άντε γεια μας. Άντε γεια μας. Γεια σας, παιδιά. Και αυτός εδώ ωραίος μεζές. Τέλειος είναι αυτός, είναι. Αυγά με λουκάνι. Δεν παίζεται. Μας έφυγε η μάνα μας συνέχεια τέτοια. Αν έβαζε και καμιά πατατούλα μέσα. Να. Μάνα μας έβαλε. Άρα μάνα. Μπράβο. Άντε γεια μας. Βέβαια. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας. Πατατοσαλάτα. Να δείξουμε πώς φτιάχνουμε την πατατοσαλάτα κάποια στιγμή, γιατί ήταν ένας συνηθισμένος μεζές στα τσιπουράδικα παλιά. Γρήγορος, εύκολος και οικονομικός. Έτσι ακριβώς. Πάμε για τη συνέχεια. Εάν θέλετε να τα βάλετε όλα μαζί και να τα βγάλετε όλα μαζί, θα πρέπει να ξεκινήσετε από το κοκορέτσι. Είναι αυτό που θέλει τον περισσότερο χρόνο για να ψηθεί. Και αυτό θα κάνω κι εγώ. Θα αφήσω λίγο τα κοκορετσάκια, 10 λεπτάκια να πάρουν μπρος και μετά θα βάλω, σειρά θα έχει το αρνί που είναι τυλιγμένο με την μπόλια και το έντερο. Μετά θα βάλω αυτό αμέσως σχεδόν μετά, αυτό και τελευταία θα μπουν τα φρικαδέλια που θέλουν πιο λίγο χρόνο. Θα προσπαθήσω να τα συγχρονίσω δηλαδή. Να πω εδώ πως όλοι αυτοί οι μεζέδες ψήνονται σε μέτρια προς δυνατή φωτιά. Γι' αυτό φρόντισα νωρίτερα πριν ξεκινήσω το ψήσιμο να σταχτώσω τα κάρβουνα. Για να ελέγξουμε τη θερμότητα που εκπέμπουν τα κάρβουνα, ρίχνουμε στάχτη. Αυτό έκανα και εγώ. Εδώ προχώρησε το ψήσιμο, άρχισε να ζεσταίνεται που λέμε. Και χωρίς να το έχω ξανακάνει άλλη φορά για να ξέρω ακριβώς τους χρόνους, έτσι με το μάτι που λέμε, βάζω τα άλλα τυλικτά, τους άλλους μεζέδες. Αρνάκι με την μπόλια, το εντεράκι
και σε λίγο θα βάλω τα υπόλοιπα. Ελπίζω να μπορέσουν να βγουν όλα μαζί. Λοιπόν, ανά δεκάλεπτο περίπου τα έχω βάλει. Βάζω και τα τελευταία τώρα. Αυτά. Οι μεζέδες του Πάσχα. Η πρόταση των Grill Philosophy. Υπολογίζω ότι είμαστε περίπου στο μέσο του ψησίματος. Αρχίζουν, παίρνουν χρώμα. Καλό είναι οι μεζέδες να μπαίνουν και να βγαίνουν σταδιακά εκείνη την ημέρα του Πάσχα για να τους απολαμβάνει η παρέα σιγά σιγά έναν έναν. Εμείς έχουμε πολλές σούβλες σουβλισμένες και βάζουμε μία-δύο. Μόλις είναι έτοιμες και βγουν στο τραπέζι, ξαναβάζουμε άλλες μία-δύο. Έτσι για να έχει παρέα, να τσιμπολογάει και να πίνει το κρασάκι μέχρι να βγει το αρνί. Είναι όλα ψημένα, έχουν θερμοκρασίες πάνω από 80, τα κοκορέτσια εννοώ. Θα τα αφήσουμε 2-3 λεπτά ίσα να πάρουν χρώμα ακόμα και τα βγάζουμε. Και πάμε για τη μεγάλη δοκιμή. Πέραν από φινάνι. Όχι. Τι όχι. Λοιπόν, κοίταξε, τα εργαλεία τα έχω εγώ εδώ πέρα. Και τα εργαλεία και τα όπλα. Πρόσεξε πώς θα το χρησιμοποιήσω. Λοιπόν, όσο και να προσπάθησα να τα συγχρονίσω, αυτά βγήκαν τελευταία. Είναι λογικό, ήταν πιο μεγάλα, ήθελαν πιο πολύ χρόνο. Πώς θα το σερβίρω εγώ αυτές τις ημέρες, την ημέρα του Πάσχα, δηλαδή στην παρέα. Πρώτα θα τα ξεσουβλήσω. Πήγαν το ζημιόλα. Θα κρατήσω φυλακή δεμένος τους ανυπόμονους. Άρα κόψει εκεί τώρα. Λοιπόν, και θα το κόψω έτσι. Για μένα τα άφησε εδώ. Τι έχω πάθει εδώ, ρε, κοίταξε, μεζεδάκι έτσι. Αυτό είναι το μεζεδάκι, κοίτα. Αυτό είναι κόψιμο, έτσι θα τα κόψετε στο τραπέζι, πάνω στο ξύλο, πάνω στο πιάτο, όπου θέλετε. Λοιπόν, έτσι κόβεται. Το ζώο δεν κρατιέται. Μένα μου έχουν πέσει τα σάλια. Άρα, το κόψουν τα άλλο. Όχι, μ' αρέσει η διαδικασία. Πολύ τέλειο, Λοιπόν, αυτό πάει μπουκιά, όπως είναι. Μπουκιάκι, συγχώρια που λέμε. Εξαιρετικό, όπως το φανταζόμουν. Τέλειο. Το αμέσως επόμενο που θα συγκρίνουμε είναι αυτό που δεν του βάλαμε έντερο και μπόλια. Πολύ ωραίο. Κρέας, κρέατινο. Πολύ μαλακό, Μαλακό. Και νόστιμο. Αυτό εδώ είναι ιδιαίτερο. Για να δούμε και τα φρικαδέλια. Πάρω έτσι ένα μικρό εδώ πέρα που είδα. Και αυτό τρώγεται έτσι σαν μπουκιά. Καλά το μείγμα και το σηκώτικο κορέτσι. Είναι άλλο πράγμα. Είναι άλλο πράγμα. Δεν μυρίζει αυτή τη σκουτίλα πιο. Δεν μυρίζει αυτό το σηκώτικο. Είναι νόστιμο, είναι γλυκό. Δεν μπορώ να το περιγράψω. Εξαιρετικό. Και κάνει μπροστά. Μένει τελευταίο αυτό εδώ, που είναι το κοκορετσάκι. Και αυτό πάλι κόβεται κατά τον ίδιο τρόπο. Πάρτε αυτό από εκεί. Ολόκληρο. Λοιπόν, και αυτό κόβεται πάλι σε μπουκιά. Κόβουμε τώρα ροδέλες μικρές και αυτό έτσι είναι το κανονικό το κοκορέτσι, σε αυτό το μέγεθος, παιδιά, να ξέρετε. Μικρό. Και τρώγεται για να είναι μπουκιά, δηλαδή να παίρνεις ένα και να το τρως κατευθείαν, με μία ή δύο. Τώρα εγώ άμα το βάλω αυτό στο στόμα όπως είναι θα ζεματιστώ. Αυτός εδώ δεν καίγεται. Πολύ ωραία. Εδώ το μείγμα για το κοκορέτσι δίνει ρέστα, γιατί είναι κλεισμένο, φυλακισμένο μέσα στο έντερο και δίνει όλα τα αρώματα. Βέβαια, κανένας δεν θα μπορέσει να καταλάβει καμιά μυρωδιά από κανένα από τα μπαχαρικά που έχει μέσα, γιατί αυτό που διέβεται είναι μία νοστιμιά. Έτσι ακριβώς είναι.
Να μην μπορείς να σταματήσεις να τρως. Εδώ πέτυχα σκέτο σηκώτη. Πολύ μαλακό, ζουμερό, εξαιρετικά νόστιμο. Αντί για μας. Οι μιζέδες συνοδεύονται με κρασί, μπύρα, τσίπουρο, ό,τι θέλετε. Στην υγεία σας, Στην υγεία καλό σας. Πάσχα. Καλό Πάσχα.